Τέταρτη επερώτηση. Σχετικά με έργα οδικής ασφάλειας στη Λευκάδα, στο περιφερειακό δρόμο Νιδρίου και στον δρόμο Φτερνο-Ρούδα. Επερωτούσα η κυρία Μπαλού για τη Λαϊκή Συσπήρωση. Η κυρία Κολυβά, παρακαλώ. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Δεν ξέρω αν ακούγεται. Η επερώτησή μας έχει δύο σκέλη. Θα ξεκινήσω από το δεύτερο, αυτό που αφορά το νέο δρόμο Φτερνο-Ρούδα. Στο προηγούμενο συμβούλιο στην Κέρκυρα είχε έρθει για το θέμα αυτό που αναφερόμαστε η μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων. Το Φλεβάρι του 2022 είχαμε γράψει ένα ποσό 3.110.000 για το συγκεκριμένο δρόμο. Θα θέλαμε λοιπόν με την επερώτηση να ενημερωθούμε σε ποιο στάδιο βρίσκεται το έργο, έχοντας συσσωρεύσει μέχρι σήμερα μεγάλη πείρα από την απόσταση που υπάρχει και χωρίζει την εγγραφή ενός έργου μέχρι την πραγματοποίησή του. Αυτό φυσικά δεν αφορά μόνο τη δική σας περιφερειακή αρχή, αλλά τον τρόπο που λειτουργεί το επιτελικό κράτος, το αστικό. Και είναι ικανό και γρήγορο όταν πρόκειται να στηρίξει επιχειρηματίες, όταν όμως πρόκειται για λαϊκές ανάγκες, αυτό καρκινοβατεί. Το άλλο το θέμα, το πρώτο επερώτημα, αφορά τον περιφερειακό δρόμο του Νιδρίου. Είναι ο δρόμος που εσείς σαν επισκέπτες τον βλέπετε φαρδί και όμορφο. Εμείς σαν Λευκαδίτες τον γνωρίζουμε πολύ καλά, αλλά κυρίως τον γνωρίζουν οι καθημερινοί χρήστες της περιοχής. Αυτός λοιπόν ο περιφερειακός δρόμος του Νιδρίου έχει δοθεί στην κυκλοφορία οχημάτων από το 2000. Ποτέ χωρίς να γίνει επίσημη παράδοση. Την ανάγκη στήριξης και κατασκευής του δρόμου την στήριξαν οι κάτοικοι του περιγελίου με υποσχέσεις από τις τότε αρχές ότι θα ολοκληρωθεί το σχέδιο της πόλης περιγελίου και όποιες αποζημιώσεις προέκυπταν θα συμψηφίζονταν με μελλοντικές κινήσεις. Αποτέλεσμα αυτού είναι αρκετές ιδιοκτησίες να μην είναι άρδιες πλέον αφού άφησαν κομμάτι από τη γη τους. Το σχέδιο μάλιστα ακυρώθηκε από το Συμβούλιο Επικρατείας το 2012. Το σχέδιο πόλης μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει, το έργο δεν έχει ολοκληρωθεί και γι' αυτό δεν έχει γίνει και η επίσημη παράδοσή του. Ο δρόμος αυτός λειτουργεί και σαν επαρχιακός και καθίσταται αρκετά επικίνδυνος για πάρα πολλούς λόγους. Η κατασκευή του δρόμου έγινε με τέτοιο τρόπο όπου η πλειοψηφία από τις σούδες έχουν κλείσει από τον ίδιο το δρόμο, αφήνοντας μόνο ένα μικρό ποσοστό να βρίσκουν διέξοδο προς τη θάλασσα. Η διευθέτηση ροής στις λίγες σούδες που πλέον υπάρχουν έγινε με αλλαγές στη ροή τους και με ζιγ-ζακ και έτσι το νερό δεν έχει τη φυσική ροή να πηγαίνει στις κοίτες. Τα πλημμυρικά φαινόμενα στο τέλος του επαρχιακού δρόμου, στην περιοχή στο Μεγάλο Αυλάκι, είναι πλέον σύνηθες και σε κάθε δυνατή βροχόπτωση. Είχαμε βρεθεί μαζί, κύριε Κτενά, σε μια τέτοια περίπτωση στο Μεγάλο Αυλάκι και οι κάτοικοι τότε σας απαριθμούσαν τα όσα αναφέρουμε και ό,τι βιώνουν σε κάθε νεροποντή. Η διευθέτηση της απορροής των νερών από τους χυμάρους που υπάρχουν είναι υπόθεση συνολικής επιστημονικά σχεδιασμένης ανάγκης και με κριτήριο την καλύτερη δυνατή απορροή των νερών. Απαιτείται βέβαια γενναία χρηματοδότηση, ακόμα και για τις διαδικασίες όπως πιθανές απολωτριώσεις. Να μελετηθεί ένα έργο ώστε οι χήμεροι που είναι Ανάντι, Κούταβος και Λαγκάδα να οριοθετηθούν και να διευθετηθούν έτσι ώστε να καταλήγουν ανεμπόδιστα στη θάλασσα. Σε μεγάλο μήκος του δρόμου, ενώ προβλέφθηκε η κατασκευή πεζοδρομίων, δεν κατασκευάστηκαν. Στο δρόμο αυτόν έχουν παρατηρηθεί πολλά ατυχήματα, όσο και απώλεια ζωής κατοίκου της περιοχής, από πεζό που προσπάθησε να διασχίσει το δρόμο. Επίσης, στο σημείο του κάθετου δρόμου προς τα σχολεία του Νιδριού, λόγω της απουσίας διαβάσεων, παρατηρούνται καθημερινά απότομα φρεναρίσματα, ενώ απουσιάζει εντελώς η σήμανση και ο οδοφωτισμός, που είναι και ευθύνη για τις περιφέρειες και του Δήμου. Συνοπτικά, ο δρόμος Λευκάδας Βασιλικής είναι χαρακτηρισμένος επαρχιακός. Όμως υπάρχει το οξύμορο ότι τμήμα του Νιδριού λειτουργεί ως πεζόδρομος, το έργο που φτιάξαμε πριν από ένα χρόνο με 2,5 εκατομμύρια. Ο περιφερειακός του Νιδριού είναι ο μισός σχεδίου πόλης και το άλλο μισό ορφανό, δηλαδή αχαρακτήριστο. Ο περιφερειακός αυτός δρόμος συναντάται με δύο άλλους, έναν επαρχιακό και ένα δημοτικό δρόμο. Έχει και 7-8 εισόδους προς τον Νιδρί. Κόμβοι σε αυτά τα σημεία, όπως και στην αρχή και στο τέλος, δεν υπάρχουν. Όλα τα παραπάνω λοιπόν είναι για κλάματα. Ας μην βλέπουμε το πλάτος του δρόμου και να λέμε ότι είναι όλα υπέροχα για μας που τον περνάμε σπάνια ή σαν επισκέπτες,
αλλά ας ακούσουμε τους καθημερινούς χρήστες του δρόμου. Δεν μπορεί ένας δρόμος με τέτοια προβλήματα να αντιμετωπίζεται με τον μπαλάκι ευθυνών μεταξύ Δήμου και Περιφέρειας. Την προηγούμενη Κυριακή, στις 12 Τρίτου, έγινε λαϊκή συνέλευση των κατοίκων στο Ινδρύ και συζητήθηκαν και αυτά τα προβλήματα. Οι κάτοικοι περιμένουν απαντήσεις και άμεσες λύσεις. Επερωτάται η κυρία Περιφερειάρχης, τι ενέργειες θα κάνει η Περιφερειακή Αρχή ώστε σε συνεργασία με τον Δήμο Λευκάδας να προχωρήσουν τα απαραίτητα αντιπλημμυρικά και κυκλοφοριακά έργα, να προχωρήσουν διαδικασίες που αφορούν το σχέδιο πόλης, ώστε να παραδοθεί ο δρόμος ολοκληρωμένος και ασφαλής για οχήματα και πεζούς διαβάτες. Κύριε Χτενά. Κυρία Κολυβά, διαπιστώνω ότι εμπλουτίσατε πολύ την επερώτησή σας σε σχέση με αυτό που έχουμε εμείς στα χέρια μας. Καλό δεν είναι, είναι κάτι κακό. Δεν είναι δεν κάτι άγνωστο, δεν κύριε κακό, Χτενά. Δεν είναι κακό, καλό είναι. Καλοπροαίρετα το λέω. Όσον αφορά το σκέλος της επερώτησης Λασί για το περιφερειακό, είναι εύστοχες οι παρατηρήσεις των συναδέλφων και εύλογοι οι προβληματισμοί τους. Ωστόσο, με μία εμπλοκή έχει η Περιφερειακή Ενότητα Λευκάδας, διότι είναι αναρμόδια και ο φερόμενος ως περιφερειακός δρόμος του Νιβριού είναι δρόμος του σχεδίου πόλεως Νιβριού και εμπίπτει βεβαίως στην αρμοδιότητα του Δήμου Λευκάδος. Προφανώς, όταν υλοποιήθηκε η διάνοιξη συγκεκριμένη οδού και κατά το μελετητικό στάδιο, αφού συνιστά προαπαιτούμενο, θα είχε μελετηθεί και θα είχε προβλεφθεί πού θα πηγαίνουν τα όμβρια ύδατα. Επομένως, συνάδελφοι της Λασί, όλα αυτά τα κέρια ζητήματα που θέσατε περί αποζημιώσεων ιδιοκτητών για τις απαλωτριώσεις, περί σχεδίου πόλεως και ακυρώσεώς του από το ΣΤΕ, περί επικινδυνότητας εισοδού, περί εν γέννη κυκλοφοριακών και αντιπλημμυρικών έργων, ορφότερο θα ήταν να τα απευθύνετε στο Δήμο Λευκάδος που είναι ο καφήλιν αρμόδιος. Από την πλευρά μας ως Περιφερειακή Αρχή, μέσα από την τήρηση όλων των νόμιμων διαδικασιών, είμαστε πάντα διαθέσιμοι και επιδιώκουμε τη συνεργασία με τον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης, όπως επιτάσσει ο θεσμός της περιφέρειας που υπηρετούμε, αλλά κυρίως για το κοινό συμφέρον των συμπολιτών μας. Όσον αφορά τα αντιπλημμυρικά έργα στον Ιβρύ και την ευρύτερη περιοχή ως Περιφερειακή Αρχή, είτε στα πλαίσια έργου, είτε στα πλαίσια της πολιτικής προστασίας, έχουμε φροντίσει και έχουμε κατορθώσει να υλοποιήσουμε σημαντικότατες αντιπλημμυρικές παρεμβάσεις. Ενδεικτικά στο Χήμαρο Δημοσάρι κατασκευάζουμε νέα σαραζανέτ, αλλά και τυχεία. Κατασκευάσαμε νέα σαραζανέτ αλλά και τυχεία της στήριξης, κάναμε εκτεταμένες κυτοστρώσεις, πραγματοποίησαμε καθαρισμού σε μεγάλο μήκος του ρέματος μέχρι τους καταράκτες και στην κήτη αυτού, ενώ τακτικά πραγματοποιείται διάνοιξη εκβολής και πολλά άλλα. Για την Περιφερειακή Αρχή, αντιπλημμυρική φοράκιση και φροντίδα των ρεμάτων αρμοδιότητάς μας αποτελεί διαχρονική προτεραιότητα. Τα αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας είναι να έχουμε επιτύχει σημαντική βελτίωση της κατάστασης και μέχρι σήμερα να μην έχουμε αντιμετωπίσει κάποιο σημαντικό συμβάν, γενικότερα στα ρέματα της Περιφερειακής Ενότητας Λευκάς, αλλά και ειδικότερα στο Δημοσάρι, στον Ιβρύ. Για το μεγάλο αυλάκι και την αναφορά σας σε πεζοδρόμια, σας ενημερώνουμε ότι η Περιφερειακή Αρχή ολοκλήρωσε πρόσφατα τις μελέτες β' φάσης αναπλάσεως του κεντρικού δρόμου Νιβριού, που αφορούν κυρίως το Περιγιάλ και το μεγάλο αυλάκι. Παράλληλα, εξασφαλίσαμε τη χρηματοδότηση για την κατασκευή του έργου 1.450.000 ευρώ από το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων του 2020. Και σύντομα θα δημοπρατήσουμε το σπουδαίο έργο για την ευρύτερη περιοχή, που εκτός των πεζοδρομίων περιλαμβάνει κόμβους αλλά και διευθέτηση ομβρίων υδάτων. Η προσπάθεια για την αντιπλημμυρική φοράκιση είναι ένας αγώνας διαρκής και θα προσπαθήσουμε με τη συνέπεια και την υπευθυνότητα που μας διακρίνει να υπηρετούμε με τον καλύτερο τρόπο. Όσον αφορά την εξέλιξη του έργου νέος δρόμος Φτερνό-Ρούδα, οι ενέργειες της Περιφερειακής Αρχής αποδεικνύουν την ξεκάθαρη πολιτική βούλησή μας, το σημαντικό αυτό έργο να προχωρήσει βήμα-βήμα. Αναμφισβήτητα, έχει γίνει σημαντικότερη πρόοδος στο έργο, αφού απαιτήθηκε και χρηματοδοτήσαμε 80.000 ευρώ από το αποθεματικό της Περιφερειακής Ενότητας Λευκάδας για τις μελέτες τις οποίες ολοκληρώσαμε και παρέμεναν στάσιμες επί χρόνια. Συγχρόνως, διεκδικήσαμε και εν τέλει εξασφαλίσαμε 3.110.000 ευρώ από το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων του 2020 για την κατασκευή του έργου σε μία περίοδο που οι νέες χρηματοδοτήσεις ήταν απαγορευτικές. Έτσι λοιπόν σήμερα ολοκληρώσαμε τις μελέτες, λάβαμε τις απαραίτητες περιβαλλοντολογικές εγκρίσεις από την αποκεντρωμένη διοίκηση και βρισκόμαστε στο τελικό στάδιο εξασφάλισης των σχετικών γνωματεύσεων από τις εμπλεκόμενες υπηρεσίες και μένουν ελάχιστες. Σημειωτέων δεν είναι η πρώτη φορά που η Περιφερειακή Αρχή επιχειρεί να προχωρήσει ένα τόσο δύσκολο έργο που περιλαμβάνει απαλωτριώσεις. Τολμάμε, πιστεύουμε στη δουλειά μας και είμαστε αποφασισμένοι να το προχωρήσουμε σταδιακά, διότι πραγματικά αποτελεί ένα απαραίτητο έργο με πολλαπλά ωφέλη για την περιοχή. Σας ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε τον κύριο Κτενά. Δεν είναι κακό να λες και καμιά αλήθεια όμως. Παρακαλώ, παρακαλώ, δεν κάνουμε τώρα διάλογο. Γιατί για το πόρο, Ρούδα, 170.000, εμείς το ξεκινήσαμε το έργο και τη μελέτη. Όχι, ήταν από χρόνια παγωμένη. Τι ξεκινήσατε, τι εννοείς? Βεβαίως, ήταν ο Αλεβίζος ο μελετητής, χρωστάγανε 25.000, ήταν 5 χρόνια πριν παρατημένη και δεν ήταν τίποτα. Ποια ήταν η συμμετοχή σας στην πενταετία, κύριε Χαρδιά? Για το συγκεκριμένο, η μελέτη 175.000, μπορεί να σας φέρω και τα στοιχεία. Λοιπόν, πέμπτη ερώτηση, παρακαλώ. Ήταν, συγγνώμη, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, από τη στιγμή που σχολιάστηκε, θέλω να σχολιάσω. Ναι, αλλά κύριε Μπάλο, επιτρέψτε μου για 10 δευτερόλεπτα. 10 δευτερόλεπτα. Ποια ήταν η πρόοδος των μελετών τα 5 χρόνια, κύριε Χαλκιά, και πόσα χρήματα σπαταλήσατε για αυτές τις μελέτες? Αν ήταν έτοιμοι, δεν θα έδινα 80.000 για να προχωρήσει. Ησυχία, δεν θα χάνουμε χρόνο και θα κάνουμε διάλογο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω στην πέμπτη και τελευταία ερώτηση. Προσήλθηκε ο κύριος Γαβαλάς. Κύριε Κτενά, συγγνώμη. Ο μισός δρόμος είναι ορφανός. Δεν έχει ευθύνη η περιφέρεια που τον χρησιμοποιεί σαν επαρχιακό? Ποιες ενέργειες θα κάνετε με το Δήμο ώστε να λυθούν αυτά τα προβλήματα? Γιατί όλο το μπαλάκι τελικά πέφτει στο Δήμο. Η περιφέρεια δεν μπορεί να κάνει κάτι σε συνεννόηση με το Δήμο. Οι κάτοικοι υποφέρουν. Δηλαδή μην το βλέπουμε ότι είναι ένας πλατής δρόμος. Προγραμματική με το Δήμο. Ό,τι χρειάζεται. Ό,τι απαιτείται δηλαδή. Εδώ είναι οι κάτοικοι, δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να πει. Είμαστε συνδιάθεση του Δήμου, αν θέλουμε να συνεργαστούμε και να βοηθήσουμε σε οποιοδήποτε επίπεδο. Από εκεί και πέρα δεν είναι αρμοδιότητα δικιά μας. Ούτε εμείς κάναμε τέτοια άνοιξη, ούτε με περιφερειακό. Δεν είπα ότι εσάς σε περιφερειακή γενικά όμως. Κυρία, κυρία Κολυβά, μην κάνουμε τώρα επερωτήσεις, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ. Τι παρακαλείτε? Η περιφέρεια. Εσείς θα μιλήσετε τώρα. Είμαι κάτοικος εγώ. Καλά κάνετε. Καλά κάνω, αλλά δεν μπορώ να ακούω. Και είστε κάτοικος. Καλά κάνετε και είστε κάτοικος. Ναι, Αντρέα μου, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει όμως τον κύριο δρόμο, τον πεζόδρομο εκεί πέρα. Λοιπόν, σας παρακαλώ πολύ, κύριε. Σας παρακαλώ πολύ. Πραγματικά σας παρακαλώ πολύ. Δεν έχετε δικαίωμα να πάρετε τον λόγο. Δεν έχω δικαίωμα. Όχι. Όχι. Έχεις δικαίωμα, έχεις 3 λεπτά. Δεν έχω δικαίωμα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Νικό, σε παρακαλώ. Κυρία Κολυβά, μην κάνετε περωτήσεις για να κάνετε περωτήσεις. Κάνετε λάθος. Μην κάνετε περωτήσεις για να κάνετε περωτήσεις. Σας απάντησε ότι δεν είναι αρμοδιότητα της περιφέρειας. Προσπαθείτε να εκμεύσετε τι απάντηση από τον κύριο Κτενά, ότι πρέπει να κάνει κάτι υποχρεωτικά ο κύριος Κτενάς. Δεν προσπαθώ να εκμεύσω τίποτα, προσπαθώ να καταγραφεί η κατάσταση όπως η φύση. Ωραία, απαντήθηκε, μην επανέρχεστε. Λοιπόν, σας παρακαλώ. Πέμπτη επερώτηση. Πρόεδρε, επί της διαδικασίας παρακαλώ το λόγο. Επί της διαδικασίας. Επί της διαδικασίας. Πρώτον, δεν σας επιτρέπουμε να μας απευθύνεστε με αυτό το ύφος. Στην ευγενή. Και εγώ δεν σας επιτρέπω να λειτουργείτε πέραν του κανονισμού, κύριε Μπαλού. Να τελειώσω και μετά μου λέτε τι μου επιτρέπετε και τι όχι. Τώρα είμαι επί της διαδικασίας και μιλάω εγώ. Επί της διαδικασίας και μη μου σηκώνετε τον τόνο εμένα, αυτό κύριε Μπαλού. Αυτό λέει ο κανονισμός, να τελειώσω την τοποθέτησή μου και με να μην. Με ήρεμο τρόμο πείτε μου τι θέλετε για τη διαδικασία. Ωραία. Γιατί ναι, θα συνεχίσω να σας απαντάω. Ωραία. Έτσι. Ωραία. Στη διαδικασία λοιπόν λέει στον κανονισμό ότι θα τελειώσω αυτό που θέλω να πω και δεν θα με διακόψετε. Επί της διαδικασίας. Ωραία, για πείτε επί της διαδικασίας λοιπόν. Σε έναν περιφερειακό σύμβουλο που κάνει επερώτηση, δεν μπορείτε να το απευθύνεστε με αυτόν τον τρόπο. Όταν επανέρχεται. Όποτε και να κάνει, δεν σας μίλησε άσχημα, τοποθετιέται σωστά, κάνει δεύτερη επερώτηση διευκρινιστική, έχει δικαίωμα. Δεύτερον, αν με παρακολουθείτε. Ακούω, κύριε Μπαλού, δεν έχω φως. Και οι παρευρισκόμενοι κάτοικοι μπορούν να ζητήσουν το λόγο και με απόφαση του περιφερειακού συμβουλίου να τους δοθεί. Στα θέματα. Έτσι. Στα θέματα. Και χωρίς τα θέματα, κύριε Πρόεδρε. Στα θέματα. Το Περιφερειακό Συμβούλιο είναι κυρίαρχο όργανο. Στα θέματα. Ναι, μπορεί ένας κάτοικος, γιατί σε αυτόν οφείλουμε. Λοιπόν, αν συνεχίσετε έτσι, εδώ, θα σας διακόψω, κύριε Μπαλού. Δεν διακόφτε με, εγώ θα μιλάω. Αν συνεχίσετε και έτσι. Και τι έγινε. Πρώτη δεν μπορείτε να ερμηνεύετε κατά το δοκούν τον όχι, κανονισμό εσύ. Το για να σας ακούνε. Μπορεί το Περιφερειακό Συμβούλιο να αποφασίσει αν θα δώσει το λόγο σε φορείς. Στα θέματα. Και στα μη επαναλαμβάνω, θέματα, στα θέματα. Ναι, και στα μη θέματα θα το κρίνει το Περιφερειακό Συμβούλιο αν θέλει να κάνει παρέκκληση και επί του κανονισμού. Όχι, είναι κάνετε λάθος. Όργανο. Καλά, εντάξει. Κάνετε είναι λάθος. Ας κάνω λάθος. Λοιπόν, λοιπόν τελείωσε η συζήτηση. Προχωράω. Πάμε στην επερώτησή σας. Και το ένα λεπτό να τη διαβάσω όμως για τα πρακτικά. Το λάθος, κύριε Πρόεδρε, το τυπικό του κανονισμού, το οποίο πολλές φορές μπορεί να ερμηνευτεί,
έχουμε και το δικαίωμα δημοκρατικά σκεπτόμενοι να πούμε ναι, θα δώσουμε το λόγο κατά παρέκκληση του κανονισμού. Αυτό ήταν η παρέκκληση του κανονισμού που ακούστηκε πριν, κυρία Μπαλού, κατά την άποψή σας? Χιλότι, αντί να όχι, απαντήσετε... Όχι, το αντί. Σας λέω εγώ. Αυτό που ακούστηκε πριν εγώ ήταν αυτό, η παρέκκληση του κανονισμού. Εγώ αυτό θα έλεγα. Αν ήμουν πρόεδρος, θα έλεγα λοιπόν, σας δίνω το λόγο τρία λεπτά να μιλήσετε. Σας παρακαλώ. Γιατί δεν θα πάθετε σας παρακαλώ, κάτι. Σας παρακαλώ. Ναι, σαν με παρακαλείτε. Λοιπόν,